συνηθίσεις ποτέ. Λάθος. Πως ας πούμε, τη μυρωδιά τα σκατά σου. Άμα κάτσεις πάνω τους πολύ ώρα, θέλεις να τα νιώσεις. Σε ζεσταίνουν. Θα νιώθεις δικά σου, η οικογένειά σου. Η μυρωδιά, τα σκατά και τα κατουλιά μου, η μόνη μου παρέα. Μόλις τα κάνω, θέλω να τα ψαχουλέψω. Να βρω ζωή μέσα τους. Ζωή. Και φως. Κοιμάμαι πάντα με το πρόσωπο γυρισμένο προς το φως. Μόνο έτσι καταλαβαίνω τον εαυτό μου. Και μόλις νιώσω το φως, αρχίζω να μετράω τα δάχτυλά μου δυνατά. Είμαι έτοιμα να αναποφύγει. Ξέρεις κάτι? Όταν είσαι μόνος, ο ήχος γίνεται δυνατότερος. Όλα γίνονται δυνατότερα. Όλα είναι δυνατότερα από σένα. Ξέρεις και κάτι άλλο? Ακούω το φως όταν μπαίνει από εκείνο εκεί το παράθυρο. Πριν το νιώσω. Μπαίνει, βγαίνει. Στα πεζοζούνισμα της μέλισσας. Τίποτα. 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 Κι ύστερα ένα τίποτα. Κι ύστερα ένα μονότονο εκνευριστικό τίποτα. Ένα που με γεμίζει ολάκερη. Ένα με γεμίζει ολάκερη. Μπαίνει ανάμεσα στα σκέλια μου και το βράδυ το περιμένω πώς και πώς να αρχίσει πάλι το βυθό του. Τώρα περιμένω. Δεν με πειράζει να περιμένω. Στο σκοτάδι. Στο σκοτάδι δεν φαίνομαι. Ούτε είμαι άσχημη. Τότε μόνο μπορώ να ακουμπήσω τον εαυτό μου. Τότε μόνο μπορώ να ανέχτω τα δάχτυλά μου να μπαίνουν βαθιά μέσα μου και να αγγίζουν το πυρήνα της ύπαρξής μου. Ναι. Το μόνο πράγμα που μπορώ να αγγίξω πάνω μου. Ούτε χέρια, ούτε ώμους και ποτέ το πρόσωπο. Δεν ανέχομαι ούτε τα χασμουτά, ούτε τα φτερνίσματα, ούτε τα ρεψίματα. Ούτε και τίποτα όλα αυτά που σε κάνουν να πλησιάζεις τα χέρια κοντά στο πρόσωπο. Με τα δάχτυλά μου. Κάνουν να πλησιάσουν το στόμα.